Εκ μέρους της Σοφικής Εκκλησίας ευχόμαστε καλή χρονιά. Είναι κάτι πολύ σπάνιο στις μέρες μας, ξέρετε, να βλέπουμε να γίνονται καινούργια έργα και κτίρια. Ξέρετε, νομίζω είναι μοναδική οδός εδώ πέρα, σε ολόκληρη τουλάχιστον την ενορία μας, που η οικοδομή που χτίζεται στη γωνία και το έργο που έγινε τώρα εδώ στο Καπί. Άλλο εγώ προσωπικά δεν γνωρίζω. Μεγάλη ευλογία και δόξα τω Θεώ και ευχόμαστε να το αξιοποιήσουμε κατάλληλα. Διευνώμεν Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Κάποιος να πάει για να βοηθήσει τον πατέρα Γιώργη για να αγιάσει τους ορόφους. Λίγο την προσοχή σας. Όσο μπορώ να φωνάζω κιόλας. Το ακουστικό να είναι... Καταρχήν να σας καλησπερίσουμε και να σας ευχαριστήσουμε για την παρουσία σας. Πρώτο να ευχαριστήσουμε τον Δήμαρχό μας, τον αρχιτέκτονα όλης της ανακαίνησης του Καπί. Θα μας τα πει ο ίδιος μετά. Τον Θόδωρο τον Κιζηρίδη, αντιδήμαρχο καθαριότητος και τοπικό αντιδήμαρχο. Την Κατερίνα της Ζουκαλά, αντιδήμαρχο Διευθυντικού Οικονομικού. Επίσης τον Δημήτρη τον Αμπατσίδη λίγο πιο πίσω, αντιδήμαρχο της Κοινωνικής. Τον Δημήτρη τον Ζικυρίδη, επικεφαλής της παράταξης, τον είδα, και τον Μανώλη τον Τασόγλου, Δημοτικό Συμβούλιο. Σε ευχαριστούμε. Επίσης ένα δικό σας άνθρωπο να μην ξεχάσουμε, μάλλον δυο δικούς ανθρώπους, τη Μινάκη τη Σούλα που πασχίζει καθημερινά και τη Ξαναλέη και τη Ξαναλέη και αυτό το κύριο και το άλλο, και τον κύριο Πετρίδη, τον Βασίλη, δυο ανθρώπους που είναι. Και να ξεκινήσω να πω δύο-τρεις κουβέντες θα πω για το Καπί. Το κύριο μας μέλημα στο Καπί ήταν να γίνουν τα Καπί κοινωνικές υπηρεσίες. Δεν θέλαμε τα Καπί να είναι μόνο κηλικία. Αυτό και κάναμε από την πρώτη στιγμή που ανέλαβε η σημερινή διοίκηση του Δήμου. Αυτή τη στιγμή έχουμε 8 γιατρούς που έρχονται. Θα πω μετά για τον νευρολόγο που μου είπατε κάποιοι έχουν μια έλλειψη της τελευταίας εβδομάδος. Έχουμε από όλες τις ειδικότητες για να εξυπηρετήσετε καθημερινά και το Καπί και το βοήθεια στο σπίτι. Και επίσης έχουμε τουλάχιστον 2 ειδικότητες, και οφθαλμίατρο και γυναικολόγο στο δημοτικό μας ιατρείο. Ξέρω ότι πολλοί από εσάς το έχετε επισκεφτεί. Ένα άλλο κύριο μας μέλημα είναι η ποιότητα. Δεν θέλουμε μόνο να γράφετε συνταγές. Το καινούργιο κτίριο θα μας δώσει και τη δυνατότητα να μπορείτε να εξεταστείτε. Το κάνατε παλιά, υπήρχαν κάποια προβλήματα, πλέον υπάρχουν σύγχρονα μηχανήματα, ιατρία, τα πάντα. Επίσης έχει ενισχυθεί το προσωπικό μας σε όλες τις ειδικότητες, κοινωνική λειτουργή, νοσηλευτές, οικογενειακή βοηθή, φυσιοθεραπεύτρια, είναι όλοι εσδιπλούν,
εκτός από τους φυσιοθεραπεύτες που έχουμε μία, οι οποίοι καθημερινά πασχίζουν για την εξυπηρέτησή σας. Ένα άλλο που θέλω να πω είναι τα μέλη, φαίνεται από τη δουλειά μας, αυτό είναι για κάποιους οι οποίοι έχουν επιλέξει ένα άλλο δρόμο, που δεν ξέρουμε που θα τους βγάλει. Τα μέλη μας έχουν κατά 200 από πέρσι μέχρι φέτος, είμαστε στις 11 Οκτωβρίου και έχουμε 200 μέλη από το 2012 με το 2013. Αυτό δείχνει τη δουλειά που κάνουμε συνολικά. Έχουμε αυτή τη στιγμή 930 ανανεώσεις. Είναι κάτι παραπάνω από σίγουρο θα ξεπεράσουμε τις 1000 ανανεώσεις και δείχνουμε με τη δουλειά μας ποιοι είμαστε. Και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Αυτή είναι η απάντησή μας σε κάποιους που έχουν επιλέξει κάποιους πιο σκοτεινούς δρόμους και κάποια στιγμή θα τους ξεβράσει το κύμα. Είναι κάτι παραπάνω από σίγουρο. Αυτή είναι η δουλειά μας, αυτό που μας έχει μάθει ο Δήμαρχός μας και ο κόσμος μας δείχνει καθημερινά με την αγάπη του το τι κάνουμε και τι προσφέρουμε. Έρχονται και εκλογές για κάποιους. Επίσης, οι εκδρομές. Πάνω από 500 μέλη μας έχουν ταξιδέψει σε εκδρομές. Ναι, θα συνεχίσουμε στο ίδιο πράγμα. Σε 5 ξενοδοχεία, σε καινούργια λεωφορεία. Ξέρω ότι οι εκδρομές μας φέτος συστημίσατε ιδίως από αυτό το καπί δεόντως. Θα συνεχίσουμε. Έχουμε και την εκδρομή του Βόλου. Σε όλες τις εκδρομές είχαμε πάνω από 600 μέλη συνολικά στον ενιαίο Δήμο. Υπάρχει αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη η εκδρομή του Βόλου. Ήδη γυρίσατε προχθές οι περισσότεροι, δεν άκουσα κάποιο παράπονο. Θα συνεχίσουμε και με την τελευταία μονοήμερη εκδρομή που έχουμε αρχές Νοεμβρίου στον Πολύγερο και στον Ταξιάρχη. 6 μήνες κάνουμε εκδρομές. Ένα τεράστιο ποσό. Δεν ξέρω αν υπάρχει άλλος Δήμος σε όλη την Ελλάδα που να δαπανάει αυτό το ποσό. Ο Δήμαρχός μας μου είπε, βάλε όσα χρήματα χρειάζονται στον προϋπολογισμό, ούτως ώστε να πάνε όλοι. Δεν χρειάζεται πλέον να βάζετε μέσω ούτε τον Δήμαρχο, ούτε τον Αντιδήμαρχο, ούτε τον Πρόεδρο. Όλοι θα πάτε εκδρομή. Αυτή ήταν η εντολή του Δημάρχου, αυτό τηρούμε και αυτό θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Επίσης, την άλλη εβδομάδα ξεκινάνε οι ομάδες. Όλες οι ομάδες, και χοροδία και χορευτικό και γυμναστική. Όλες οι ομιλίες που γίνανε ιατρικού περιεχομένου όλο αυτό το προηγούμενο χρονικό διάστημα, ήδη τις έχουμε προγραμματίσει. Θα κοιτάξουμε τουλάχιστον κάθε 10-15 μέρες να υπάρχει κάποια ομιλία, όχι μόνο ενημερωτικού χαρακτήρα, ιατρικές εξετάσεις, τα πάντα. Θα πει κάποια πράγματα ο Δήμαρχός μας για το κτίριο. Εγώ αυτό που θέλω από εσάς είναι ότι να είστε κοντά στο καπί. Έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε, έχουμε όρεξη και πάρα απ' όλα να πω ότι το προσωπικό που υπάρχει στο καπί πραγματικά έχουμε πετύχει σε πολύ καλές πάστες. Πολύ καλά παιδιά. Και όλοι να δώσω στον Δήμαρχό μας, συγγνώμη, να δώσω στον Αντιδήμαρχο τον τοπικό, τον Θόδωρο τον Κισερίδη, να πει και αυτός μια καλησπέρα και μετά στον Δήμαρχο. Δεν χρειάζεται το μικρόφωνο. Έχουμε ηχείο έξω. Καλησπέρα και από μένα. Σας εύχομαι καλή χρονιά, με υγεία και πάνω απ' όλα του χρόνου που θα ανανεώσουμε το ραντεβού να μην λείπει κανένας. Να είναι περισσότερο. Εγώ δεν χρειάζεται να πω πολλά λόγια, τα είπε ο Πρόεδρος, τα πει κατ' επέκταση και ο Δήμαρχος. Εγώ 2 πράγματα θέλω να πω. Πρώτον, ότι είμαι περήφανος για λόγους. Ο πρώτος είναι ότι στα πρόσωπά σας σήμερα βλέπω τη χαρά αυτού του μεγάλου έργου. Αυτό το έργο που ήταν απέτηση πολλών ετών και που σήμερα είναι πραγματικότητα. Σήμερα που εκενιάζουμε, θα έλεγα, μέσα από τον αγιασμό το ΑΚΠ, είναι πραγματικότητα ένα κτίριο που μόνο σε σχέδια μπορούσαμε να το φανταστούμε έτσι και τώρα το βλέπουμε και στην πραγματικότητα. Ο δεύτερος λόγος που είμαι περήφανος, γιατί είπα για 2 λόγους είμαι περήφανος, είναι ότι είμαι μέλος αυτής της διοίκησης και με τιμά ιδιαίτερα όπου με μπροστάρει το Δήμαρχο για ακόμα μία φορά πιστή στο λόγο μας και στο πρόγραμμά μας αποπερατώνουμε ακόμα ένα έργο. Ένα έργο αναγκαίο για τρίτη ηλικία, για τη Νεάπολη. Μαζί με όλα τα προηγούμενα, θα τα πει ο Δήμαρχος,
το κυφί, τις κοινωνικοπρονοιακές δομές, τα μεγάλα έργα αναπλάσεων κάτω στην Αναγέννηση και στην υπόλοιπη Νεάπολη και πολλά άλλα. Και όλα αυτά με τον δήμαρχό μας, ο οποίος Μπροστάρης δεν φοβάται σε εποχές που πραγματικά σε άλλους δήμους δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν τη μισθοδοσία των εργαζομένων, να ξοδεύονται εκατομμύρια ευρώ για τις ανάγκες και τις υποδομές του Δήμου μας. Και ακόμα μια φορά θέλω να σας ευχαριστήσω και είναι μεγάλη μου τιμή που σε ανθρώπους σαν και εσάς που με μεγαλώσανε, γιατί προέρχομαι από τη Νεάπολη, μπορώ σήμερα και στέκομαι μπροστά τους και μπορώ να τους υπόσχομαι και άλλα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και όπως είπαμε του χρόνου να μην λείπει κανένας. Θα δώσουμε το λόγο στον δήμαρχό μας, τον Σίμων τον Δανειλίδη, να μας πει λίγα πράγματα. Ευχαριστώ. Αγούρια και κορίτσια την τρίτη ηλικίου. Τρίτη ηλικίου, δεν πάτε? Ναι, βέβαια. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί φίλοι, συνεργάτες, εργαζόμενοι στα ΚΑΠΗ και στο Βοήθεια στο Σπίτι, με πολύ μεγάλη χαρά, με ευτυχία, με ικανοποίηση βρισκόμαστε σήμερα όλοι εδώ, η διοίκηση, ο Δήμαρχος, οι Αντιδήμαρχοι, οι Δημοτικοί Σύμβουλοι, για να σας κοιτάξουμε στα μάτια και να σας πούμε ότι αυτά που σας υποσχόμαστε εμείς θα κάνουμε πράξη. Δεν μιλάμε με λόγια, μιλάμε με έργα. Και μάλιστα θέλω να σας ζητήσω ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη, γιατί αυτό το έργο εδώ, την ανακατασκευή όλου αυτού του κτηρίου, όπως και το άλλο το ΚΑΠΗ που εγκαινιάσαμε χθες, θα τα είχαμε έτοιμα πέρσι τέτοιο καιρό, γιατί όπως είπαμε, θα σας εξηγήσω γιατί έγινε αυτή η καθυστέρηση, γιατί όπως είχαμε πει από το 2011 που ξεκίνησε ο καινούριος μεγάλος καλλικρατικός ενιαίος Δήμος, ο Δήμος Νεάπολης Σικαιών, σας είχαμε πει ότι μέχρι τις αρχές του 12 θα κάνουμε τη μελέτη με τους τεχνικούς μας για να ξυλώσουμε τα πάντα εδώ, κουφώματα, πόρτες, τουαλέτες, κουζίνες, ιατρία, φυσιοθεραπευτήρια, φωτιστικά, κλιματιστικά, τα πάντα για να το φτιάξουμε από την αρχή. Κάναμε τη μελέτη, αρχές του 12, δημοπρατήσαμε το έργο, είχαμε τα λεφτά, ήμασταν έτοιμοι να ξεκινήσουμε, αλλά προέκυψε ένα προβληματάκι που μπορεί να ήταν πολύ τυπικό και πολύ μικρό, αλλά δεν μας επέτρεπαν να συνεχίσουμε. Ποιο ήταν το πρόβλημα? Επειδή το ΚΑΠΗ είναι ξεχωριστός οργανισμός από το Δήμο, εμείς για λόγους γρηγοράδας είπαμε ότι η δημοπρασία θα γίνει μέσω του ΚΑΠΗ και είχε γίνει μέσω του ΚΑΠΗ. Και ο έλεγχος μας το ακύρωσε και έπρεπε να ξανακάνουμε καινούρια χαρτιά, καινούρια δημοπρασία, πάλι για το ίδιο έργο, γι' αυτό και για το άλλο το ΚΑΠΗ, στο όνομα του Δήμου, όχι στο όνομα του ΚΑΠΗ, για να μας το εγκρίνουν αυτή τη φορά στις αρχές του 2013, να γίνει ο έλεγχος αν είναι σωστά και νόμιμα όλα τα χαρτιά, και περιμέναμε μόλις πλησιάζαμε προς το καλοκαίρι, τέλος Μαΐου, αρχές Ιουνίου, να υπογράψουμε τα συμβόλαια για να ξεκινήσει. Καθυστερήσαμε λοιπόν, αλλά όχι με φταίξιμο δικό μας, αλλά με τον έλεγχο τον οποίο έγινε. Αυτό γιατί σας το λέω? Γιατί θέλω να ελέγχετε ό,τι σας λέμε, όχι μόνο άμα το κάνουμε, αλλά και άμα το κάνουμε σωστά και άμα το κάνουμε και στην ώρα του. Γιατί κάποιος τώρα θα πει, τώρα κοντεύουν εκλογές, τώρα θυμηθήκατε να το κάνετε. Είναι ψέματα. Είναι ψέματα και το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Εμείς το 11 είπαμε ότι θα το κάνουμε, το 12 το δημοπρατήσαμε. Και εξάλλου οι μελέτες σε τέτοια έργα δύσκολα, υδραυλικά, ηλεκτρολογικά, μηχανολογικά, με κουφώματα και τέτοια, δεν πατάς ένα κουμπί και σου βγαίνει η μελέτη. Θέλει 4-5 διαφορετικούς μηχανικούς, αρχιτέκτονες, μηχανολόγους, στατικούς, για να μπορέσουν να κάνουν μελέτη. Γιατί κάναμε την ανακατασκευή και σε αυτό το κτίριο και στο άλλο? Γιατί πιστεύουμε, και εγώ έχω την τύχη και την τιμή και τη χαρά να είμαι πρόεδρος όλων των δημάρχων σε όλη την Ελλάδα στα προγράμματα αυτά για την τρίτη ηλικία, τα κοινωνικά προγράμματα για τους βρεφικούς, για τους παιδικούς σταθμούς, για το Βοήθεια στο Σπίτι, και πηγαίνουμε στους άλλους δήμους και τους κάνουμε εκπαίδευση και τους λέμε πώς πρέπει να είναι αυτά τα προγράμματα, ή έρχονται εδώ σε εμάς από όλη την Ελλάδα για να τους επιμορφώσουμε και ερετούς και υπηρεσιακούς για το πώς πρέπει να είναι, παράδειγμα, τα ΚΑΠΗ. Τα ΚΑΠΗ δεν μπορεί και δεν πρέπει να είναι καπηλιά.
ένα φτηνό καφενείο με φτηνό καφέ και φτηνό ούζο. Τα ΚΑΠΗ πρέπει σε όλη την Ελλάδα, γι' αυτό τα κάνουμε εμείς εδώ έτσι, πρέπει να είναι κοινωνικά κέντρα. Με δημοτικά ιατρεία, με δημοτικά φυσιοθεραπευτήρια, με κοινωνικές υπηρεσίες, με γιατρούς πολλών ειδικοτήτων, με ομάδες δραστηριοτήτων πολιτισμού, περιβάλλοντος, με άλλες δραστηριότητες, έτσι ώστε η γιαγιά και ο παππούς, εφόσον θέλουν και πρέπει να θέλουν όλοι να ενταχθούν σε αυτές τις δραστηριότητες στα ΚΑΠΗ, να μπορούν όλες τις ώρες της ημέρας που θέλουν ή όσες θέλουν να έχουν δραστηριότητα, να έχουν απασχόληση. Γι' αυτό κιόλας δεν περιοριστήκαμε στην ανακατασκευή μόνο σε αυτό το χώρο, ανακατασκευάστηκε όλο το κτίριο και το φυσιοθεραπευτήριο και η κοινωνική υπηρεσία και η νοσηλευτική και το δημοτικό ιατρείο, όπως κάναμε και στο άλλο το κτίριο. Τη σήμερον ημέρα, όπου τα παλιά πολυιατρία του ΙΚΑ ή τα ιατρεία του ΕΟΠΗ κλείνουν και έχουν ελάχιστους γιατρούς, εμείς στο δικό μας Δήμο είμαστε πρώτοι σε όλη την Ελλάδα με 23 γιατρούς. Με 23 γιατρούς. Όταν τα μεγάλα πολυιατρία του ΙΚΑ και τα μεγάλα πολυιατρία του ΕΟΠΗ δεν έχουν τόσους γιατρούς. Και μάλιστα πάντα όλα δωρεάν. Είμαστε ο μοναδικός Δήμος σε όλη την Ελλάδα που έχουμε δικούς μας καρδιογράφους και δικούς μας υπερηχογράφους, έτσι ώστε όταν ο γιατρός, ο καρδιολόγος ή ο παθολόγος εκτιμήσει ότι κάποιος από εσάς χρειάζεται να κάνει καρδιογράφημα ή υπέρηχο, θα πάμε στο σπίτι του ή θα έρθει εδώ και θα του κάνουμε εντελώς δωρεάν και το καρδιογράφημα, εντελώς δωρεάν και το υπερηχογράφημα. Είναι γνωστό ότι σε 2.000 και πλέον ηλικιωμένους στο Δήμο μας έχουμε το βοήθεια στο σπίτι. Και κάποιοι αντί να το εκτιμήσουν, το πολεμάνε, το συκοφαντούν, το κατηγοράνε, όταν σε όλη την Ελλάδα μας δείχνουν με το δάχτυλο και λένε όλοι να γίνουμε σαν το Δήμο Νεάπολης Οικαιών, να μάθουμε πώς κερδίζουν τα προγράμματα. 2.000 λοιπόν ηλικιωμένοι, είτε βαριά κατάκητοι, βαριά άρρωστοι, είτε πιο ελαφριά, γιατί στο πρόγραμμα δεν μπαίνουν και κάποιοι πρέπει να το καταλάβουν επιτέλους. Στο πρόγραμμα δεν μπαίνουν, στο πρόγραμμα βοήθεια στο σπίτι δεν μπαίνουν μόνο αυτοί που είναι βαριά κατάκητοι. Όσοι είναι πολύ βαριά κατάκητοι έχουμε κάνει τα ΚΙΦΗ, τα κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Στο βοήθεια στο σπίτι μπαίνουν και ελαφρύτερα περιστατικά. Μπαίνει ένας παππούς που δεν έχει τη γιαγιά του ή μια γιαγιά που είναι μόνη της και δυσκολεύεται να καθαρίσει το σπίτι της και θα πάει το βοήθεια στο σπίτι να τη βάλει και στην μπανιέρα, να την πλύνει, να την μπανιαρίσει, να της καθαρίσει και το σπίτι, να της φουγγαρίσει, να της πλύνει και τις κουρτίνες, να της φέρει και τα φάρμακα, να της φέρει και το φαΐ. Άμα δυσκολεύεται στο να κάνει το φαΐ, να τη βοηθήσει ή να την πάμε και φαΐ στο σπίτι τη γιαγιά, μα είναι μόνη της ή εγκατηλημένη ή κατάκητη. Αν πρέπει να πάει στο νοσοκομείο, να τη βάλουμε εμείς με το αυτοκίνητο του βοήθεια στο σπίτι, να την πάμε στα εξωτερικά ιατρεία ή να την κάνουμε εισαγωγή στο νοσοκομείο, έτσι ώστε όλοι οι παππούδες και όλες οι γιαγιάδες να ξέρουν και να έχουν ήσυχο το κεφάλι τους και να μην φοβούνται τίποτε, ότι ό,τι κι αν χρειαστούν, εμείς θα είμαστε δίπλα. Και αυτό το έχουμε αποδείξει. Γι' αυτό έρχονται από όλη την Ελλάδα να δούνε τι κάνουμε εμείς και πώς το καταφέρνουμε και είμαστε πρώτοι σε όλη την Ελλάδα. Και προσέξτε λίγο, όλα αυτά χωρίς ούτε μία δεκάρα, ούτε €1 επιβάρηση και χωρίς να ξοδεύουμε ούτε €1 από το Ταμείο του Δήμου. Ξοδέψαμε πολλά λεφτά από το Ταμείο του Δήμου για το κτίριο, για τον εξοπλισμό. Για τα προγράμματα όμως, για το βοήθεια στο σπίτι και για τα ΚΙΦΗ, πώς θα καταφέρνουμε? Βγάζουμε εκατομμύρια από τα μανίκα? Όχι, δεν μπορέσαμε ακόμα να το καταφέρουμε αυτό, να βγάζουμε εκατομμύρια από τα μανίκα. Βγάζουμε όμως εκατομμύρια από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Έτσι λοιπόν έχουμε πάνω από 100 στελέχη, κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους, φυσιοθεραπευτές, οικογενειακούς βοηθούς, νοσηλευτές, γιατρούς και άλλες ειδικότητες πιθανό που ξεχνάω, ικανά και άξια παιδιά, τα οποία δεν επιβαρύνουν το Δημοτικό Ταμείο, γιατί εμείς φέρνουμε συνεχώς λεφτά από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Αυτό που δεν κάνουν άλλοι δήμοι, και οι δήμαρχοι κάθονται εκεί στην άκρη και γκρινιάζουν, δεν έχω λεφτά, τι να κάνω. Μα ο Θεός έδωσε μυαλό να σκέφτεσαι και όταν δεν έχεις λεφτά να κυνηγάς, να βρεις και να φέρεις λεφτά. Την ίδια ώρα λοιπόν
που σε ικανά και άξια παιδιά, μορφωμένα παιδιά, δίνουμε δουλειά, την ίδια ώρα δεν επιβαρύνουμε το Ταμείο του Δήμου και την ίδια ώρα βοηθάμε 2.000 παππούδες και γιαγιάδες που είναι στο βοήθεια στο σπίτι και πόσες χιλιάδες είναι τα μέλη και των 9 ΚΑΠΗ σε όλο το Δήμο. Ξεπεράσαμε τις 8.000. Και 8.000 παρακαλώ. Δεν υπάρχει άλλος Δήμος στην Ελλάδα. Έχουμε παραπάνω φέτος. Πάνω από 8.000 παππούδες και γιαγιάδες σαν και εσάς που είναι γραμμένοι στα 9 ΚΑΠΗ. Και επαναλαμβάνω, εμείς τα ΚΑΠΗ μας τα θέλουμε οργανωμένες κοινωνικές, πολιτιστικές, ψυχαγωγικές υπηρεσίες. Δεν τα θέλουμε καπηλιά, γιατί σε πολλούς Δήμους είναι μόνο ένα καπηλιό. Θα πάει ο παππούς, θα παίξει το τάβλι, θα παίξει χαρτιά, θα πει και ένα ούζο και θα πάει η γιαγιά σε μια άκρη μαζί με άλλες 4-5 γιαγιάδες και θα καθίσουν στην άκρη. Δεν είμαστε γιαγιάδες. Δεν είναι γιαγιάδες, είναι κορίτσια της 3ης Λυκείου, είπα. Εντάξει. Γιατί τα κάνουμε όλα αυτά? Γιατί πιστεύουμε, καταρχήν ξέρουμε από τις γιαγιάδες και από τους παππούδες μας, όσοι είχαμε την τύχη, και εγώ ήμουν πολύ τυχερός και χάρηκα μέχρι πριν από λίγους μήνες τη γιαγιά μου που πέθανε 98,5 χρονών και τους παππούδες μου όλους που πεθάνανε πάνω από 90. Λοιπόν, ξέρουμε ότι εσείς δεν χαρήκατε στα νιάτα σας. Και εγώ το βλέπω και από τη μάνα μου και από τον πατέρα μου. Δεν ζήσατε όπως έπρεπε να ζήσετε και όπως αξίζατε και δικαιούσασταν. Μετά τον πόλεμο, το δεύτερο, με τους φασίστες και τους ναζιστές, τους Γερμανούς που σκοτώνανε δεξιά και αριστερά και εδώ στο Επταπύριο και στη Νεάπολη, πέσαμε στον εμφύλιο που σκοτώνονταν μεταξύ τους τα αδέλφια. Μετά πέσαμε στις φυλακές, στις εξορίες, στα κυνηγητά, στους διωγμούς. Πέσατε στη μετανάστευση. Αρκετοί από εσάς, και έχω και συγγενείς και θείους εδώ στην περιοχή, φύγατε στη Γερμανία, φύγατε στο Βέλγιο, φύγατε εδώ, φύγατε εκεί. Νύχτα, μέρα, πρωί, Σάββατο, Κυριακή στη δουλειά να μαζέψετε 5 μάρκα, 5 φράγκα για να τα φέρετε στην πατρίδα. Και όταν φτάσατε να γίνετε 60 και 65 και 70 χρονών, γυρίσατε πίσω, αλλά τα χρόνια είχαν φύγει. Δικαιούστε λοιπόν αυτά που σας στερήσανε, χωρίς να φταίτε εσείς, που σας στερήσανε στα νιάτα σας, να τα δώσουμε απλόχερα ό,τι μπορούμε περισσότερο για να τα χαρείτε τώρα στα δεύτερα νιάτα σας. Γι' αυτό κιόλας εδώ και μερικά χρόνια, από τότε από το Δήμο Σικιών, όπου έβλεπα, η μάνα μου έπρεπε να πάει γιατί επειδή δεν ήθελε να δίνει δικαιώματα, δεν έβαζε το δήμαρχο να την πιάσει θέση, αν και να με έβαζε δεν θα την έπιανα θέση, έπρεπε να πάει από τις 5:30 ώρα το πρωί να καθίσει στη σειρά για να πάρει θέση για την εκδρομή. Και λέω, ρε παιδιά, γιατί γίνεται? Γιατί λέει τα λεωφορεία είναι μόνο 3, όποιος προλάβει τις 150 θέσεις. Και γιατί δεν βάζουμε 5 λεωφορεία, 6, 8 λεωφορεία? Γιατί κοστίζει, λέει, παραπάνω και επειδή τα πληρώνει από το Ταμείο Δήμους. Λέω, πόσο κοστίζει παραπάνω? Όσο και να κοστίζει, λοιπόν, όσα λεωφορεία και να χρειάζονται για κάθε εκδρομή, είναι στη διάθεσή σας. Κανένας να μην έχει ανησυχία, δεν χρειάζεται να ξυπνάει στις 5 η ώρα το πρωί και να κάθεται στη σειρά. Εγώ το έβλεπα αυτό έξω από τα πολυιατρία του Ίκα και στεναχωριόμουν και έλεγα τώρα 70 χρονών, 80 χρονών γιαγιά και παππούς να κάθεται στην ουρά να περιμένει, πονάει, είναι άρρωστος να περιμένει τον γιατρό. Τελεία και παύλα. Τέτοια πράγματα εμείς τα καταφέραμε και τα σβήσαμε, τα διαλύσαμε. Όλοι όσοι θέλετε να πάτε στην εκδρομή, όλοι όσοι θέλετε να πάρετε μέρος στα προγράμματα, όλοι όσοι και όσες έχετε ανάγκη από όποιο γιατρό και να έχετε ή όποιο νοσοκομείο χρειάζεται να σας πάμε ή σε όποιο κέντρο υγείας χρειάζεται να σας πάμε, εμείς είμαστε εδώ. Φτάσαμε όμως σε ένα πολύ ψηλό επίπεδο και θα μπορούσαμε να σταματήσουμε. Δεν σταματήσαμε, κάναμε ένα άλμα ακόμα και κάναμε τα κυφή. Είμαστε ο πρώτος Δήμος στην Ελλάδα που έχουμε 3, όταν οι άλλοι περισσότεροι δεν έχουν ούτε 1. Έχουμε 3 κυφή. Τι είναι τα κυφή? Κέντρα ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων. Για ποιους είναι τα κυφή? Για αυτούς τους παππούδες και τις γιαγιάδες που είναι βαριά κατάκυφοι, που είναι με ορούς, που είναι με καθετήρες, που δεν μπορεί να εξυπηρετηθούν να πάνε μόνοι τους στην τουαλέτα, που είναι εξάπλα στο κρεβάτι και για να τους φροντίσει κάποιος από την οικογένεια πρέπει να χάνει τη δουλειά του, να είναι από το πρωί μέχρι το βράδυ εκεί ή να πληρώνουν 500, 600, 700 ευρώ μια γυναίκα να κάθεται στο κεφάλι. Τι κάναμε λοιπόν? Κάναμε 3 κυφή. Πάλι μέσα από προγράμματα που αρπάξαμε, που κερδίσαμε για το λαό του Δήμου μας. Τι γίνεται λοιπόν τώρα με 150 με 200 παππούδες και γιαγιάδες που έχουμε και εξυπηρετούμε
στα Κηφή. Όποιος παππούς και γιαγιά είναι έτσι κατάκητος με ορούς, με καθετήρες και με κρεβάτι νοσοκομιακό, θα πάμε εμείς το πρωί, 7:30, 8 η ώρα, θα τον πάρουμε με το αυτοκίνητο, θα τον πάμε στο Κηφί. Άμα μπορεί ο γιος ή η νύφη ή η κόρη ή ο γαμπρός να τον φέρουν οι ίδιοι στο Κηφί, και αυτό καλύτερο είναι. Θα καθίσει στο Κηφί ή στη Νεάπολη ή στις Σικές ή στο τρίτο που έχουμε πάλι στις Σικές και τώρα ετοιμαζόμαστε να κάνουμε και τέταρτο στα Πεύκα. Θα καθίσει στο ιατρικό κρεβάτι που είναι ειδικό ορθοπαιδικό νοσοκομιακό κρεβάτι με τους ορούς, με τους καθετήρες, με τα πάντα. Εάν δεν είναι τόσο βαρύ περιστατικό θα καθίσει στον καναπέ. Εάν χρειάζεται να φάει θα τον ταΐσουμε εμείς με δικό μας φαΐ άριστο. Θα τον απασχολήσουμε, θα έρθει ο γιατρός να τον εξετάσει και το απόγευμα όταν τελειώνει το παιδί από τη δουλειά και πάει στο σπίτι, θα τον πάμε το απόγευμα στο σπίτι. Ή θα έρθει το παιδί από το Κηφί να πάρει τον πατέρα του, τον παππού ή τη γιαγιά να τον πάει στο σπίτι. Τι κάναμε με αυτό το πράγμα? Σε 200 οικογένειες του Δήμου μας, τα παιδιά και τα εγγόνια έχουν ήσυχο το κεφάλι, δεν ξοδεύουν 700-800 ευρώ το μήνα και δεν χρειάζεται να χάνουν τη δουλειά τους, και είναι πολύ δύσκολες εποχές τώρα για να χάνει κάποιο παιδί τη δουλειά του, και έχουμε τον γιατρό, τον κοινωνικό λειτουργό, τον νοσηλευτή, τον οικογενειακό βοηθό, τον φυσιοθεραπευτή. Μια φορά την εβδομάδα θα πάει να του κάνει κάποια μικρή φυσιοθεραπεία τον παππού και τη γιαγιά που είναι κατάκητος, για να τον κάνει και να είναι καλύτερα, και τα φάρμακά του. Είμαστε λοιπόν πρώτοι και με πολύ μεγάλη διαφορά από οποιονδήποτε άλλο Δήμο, παρόλο ότι δεν είμαστε ο μεγαλύτερος Δήμος. Υπάρχουν άλλοι μεγαλύτεροι Δήμοι, είτε στην Αθήνα, είτε στην Πάτρα, είτε στη Λάρισα, είτε στο Βόλο, οι οποίοι ούτε τα μισά από αυτά που καταφέρνουμε εμείς δεν έχουν πετύχει. Θέλω λοιπόν, τελειώνοντας και πριν σας ευχαριστήσω, να σας πω ότι εγώ τα παιδικά μου χρόνια τα περισσότερα τα πέρασα στη Νεάπολη. Όλο μου το σόι και από τη μάνα μου και από τον πατέρα μου ήταν από τη μεριά της Νεάπολης. Και τότε ερχόμουν και έπαιζα εδώ. Και ξέρω πάρα πολύ καλά, σπιθαμή προς σπιθαμή, όλη τη Νεάπολη. Έτυχε ο πατέρας μου και η μάνα μου να έχουν το σπίτι το πατρικό στις Σικές. Θέλω λοιπόν να είστε σίγουροι ότι ό,τι και αν κάνουμε και στη Νεάπολη αλλά και σε όλο το Δήμο, το κάνουμε με την ψυχή μας. Γιατί η μεγαλύτερη χαρά που παίρνω εγώ είναι από δύο πράγματα. Όταν θα πάω στο βρεφικό και στον παιδικό σταθμό και θα παίξω με τα μωρά και θα δω στα μάτια τους την αγάπη και την ευχαρίστηση και στα μάτια των γονιών του και θα μας πούνε το ευχαριστώ, γιατί είμαστε και εκεί πάλι πρώτοι, τα εγγόνια σας όλα που είναι στους βρεφικούς και στους παιδικούς σταθμούς, και όταν θα έρθω εδώ που μέχρι να ξεκινήσουμε οι μισοί και παραπάνω από εσάς με χαιρετήσατε, με πιάσατε το χέρι, με αγκαλιάσατε και όλοι είχατε μια καλή κουβέντα να πείτε, ένα ευχαριστώ, την αγάπη και την εκτίμηση τη δική σας την παίρνουμε εμείς και την κάνουμε δύναμη. Όταν βλέπω εγώ στα μάτια σας και στο πρόσωπό σας το χαμόγελο και τη χαρά και τη σιγουριά και την ασφάλεια, η καλύτερη ανταμοιβή είναι αυτή για μας. Θέλω λοιπόν να ξέρετε ότι εδώ στη Νεάπολη, μέσα σε 2,5 χρόνια που είμαστε διοίκηση και για τη Νεάπολη, έχουμε επενδύσει πάνω από 12 εκατομμύρια ευρώ σε έργα πολιτισμού, αθλητισμού, σχολείων, βρεφονιπιακών σταθμών, αθλητικών έργων. Τώρα πιο μπροστά κάναμε τον αγιασμό για την καινούργια περίοδο για τον αθλητισμό και τους είπα μέσα σε 1-1,5 μήνα το πολύ θα ξυλωθεί όλο το πλαστικό, το γήπεδο θα γίνει από την αρχή, πάνω από 500.000. Μέχρι το Γενάρη θα αρχίσει να γίνεται η κερκίδα που είναι παρατημένη εκεί τόσα χρόνια στο μεγάλο το γήπεδο, μαζί με τους ορόφους και τα γυμναστήρια και τα όργανα και δίπλα το κηλικείο και το αναψυκτήριο, πάνω από 1 εκατομμύριο. Ακριβώς απέναντι με 1 εκατομμύριο ευρώ πέρσι το καλοκαίρι σε 2 μήνες φτιάξαμε από την αρχή το πρώτο λύκειο, αυτό που είναι πίσω ακριβώς από το Δημαρχείο. 600.000 ευρώ δώσαμε για τα καπί, γι' αυτό και για το άλλο το καπί, για να ανακατασκευαστούν και να γίνουν όλα αυτά σε τέτοιο επίπεδο. 5,5 εκατομμύρια ευρώ είναι το μεγάλο έργο στην αναγέννηση και στην Τροάδα και Πυροπαθών που ξυλώθηκαν όλα τα πεζοδρόμια και γίνανε από την αρχή. Εξαφανίσαμε τις κολόνες της ΔΕΗ, εξαφανίσαμε τα καλώδια, να μην έχετε στα μπαλκόνια σας απέναντι, και αυτό το έργο θα συνεχιστεί. Πάνω από 1,5 εκατομμύριο ευρώ είναι η οδοποιία που τώρα δημοπρατήθηκε και έχει 30 δρόμους της Νεάπολης από αυτήν εδώ την περιοχή που θα ξυλωθούν πεζοδρόμια, δρόμοι και θα γίνουν από την αρχή.
και βρεφική παιδική σταθμή, Κυφή, κέντρο για τα παιδιά με αναπηρία. Αυτό που είναι στην οδό Αγίας Ανδρέου Δημητρίου, όπου πάνω από 100 παιδιά με αναπηρία από το πρωί μέχρι το βράδυ απασχολούνται εκεί πέρα. Όλα αυτά ανεβάζουν πολύ ψηλά και την περιοχή της Νεάπολης, και εκεί που σε ορισμένα από αυτά ήταν πιο πίσω από τις οικές, γιατί αυτά τα είχαμε καταφέρει στις οικές τα προηγούμενα χρόνια, τώρα φτάνουμε σε ένα επίπεδο, γιατί εμείς θέλουμε όλοι οι πολίτες, είτε μένουν από τη Νεάπολη, είτε μένουν από τις οικές, είτε είναι από τον Άγιο Παύλο, είτε είναι από τα Πεύκα, να είναι όλοι πολύ ψηλά και να μην τους λείπει τίποτε μα τίποτε. Θέλω λοιπόν να συγχαρώ και να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, όλο το Διοικητικό Συμβούλιο του Νομικού Προσώπου, τους αντιδημάρχους, ήρθε και ο Πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, τουλάχιστον αυτούς που με την ψήφο τους δείχνουν ότι σας αγαπάνε και αγαπάνε αυτή τη δουλειά που κάνουμε. Και καλά είναι να έρχεστε που και που στα Δημοτικά Συμβούλια να βλέπετε ποιοι είναι αυτοί που αντί να υποστηρίξουν αυτή την προσπάθεια μας κάνουν πόλεμο, λυσαλαίο, ανελαίητο πόλεμο. Γιατί? Για να μην πετύχουμε αυτά που κάνουμε για σας. Γιατί σε μένα θα κάνουν ζημιά. Άμα χάσουμε εμείς δηλαδή το Κυφή ή άμα χάσουμε το βοήθεια στο σπίτι σε 200-300 ηλικιωμένους, θα αναγκαστούμε 20-30 εργαζόμενους να τους διώξουμε, να τους σταματήσουμε, και 200-300 ηλικιωμένοι να χάσουν τη βοήθεια αυτή. Άρα ο πόλεμος που μας κάνουν πολλές φορές μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, καλά είναι να έρχεστε, να το βλέπετε με τα μάτια σας και να τα ακούτε, να μην σας λέω εγώ αυτός και αυτός και αυτός κάνει, να έχετε δική σας γνώμη. Θέλω λοιπόν τέλος να ευχαριστήσω όλα αυτά τα ικανά και άξια παιδιά, και αξίζουν ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ, ένα μπράβο και ένα δυνατό χειροκρότημα. Τους κοινωνικούς μας λειτουργούς, τους ψυχολόγους, τους νοσηλευτές, τους γιατρούς, τους φυσιοθεραπευτές, τους οικογενειακούς βοηθούς, που δεν κοιτάνε το ρολόι σαν δημόσιοι υπάλληλοι. Α, ήρθε 2 η ώρα, εγώ θα φύγω, η γιαγιά ας μείνει εκεί που είναι. Είμαστε ο πρώτος και ο μοναδικός δήμος σε όλη την Ελλάδα που το βοήθεια στο σπίτι και τα καπί τα δουλεύουμε μέχρι τις 8 το βράδυ. Δηλαδή, συγγνώμη, αν μια γιαγιά και ένας παππούς έχει μια ανάγκη στις 5, στις 7, στις 8 το βράδυ, εμείς θα τον αφήσουμε για να το πούμε που έχεις το πρόβλημά σου, θα περιμένεις αύριο. Δεν έχει τέτοια πράγματα. Και δόξα τω Θεώ, τα παιδιά, οι εργαζόμενοι μας είναι πάρα πολύ καλά και φιλότιμα παιδιά, μαζί με τους γιατρούς, και κάνουμε πάρα πολύ καλή δουλειά. Και θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω εσάς, τα κορίτσια και τα αγόρια της 3ης Λυκείου. Λοιπόν, γιατί η αγάπη και η εκτίμηση και η υποστήριξή σας είναι ό,τι καλύτερο και ό,τι περισσότερο μπορούμε να δικαιούμαστε και να απολαμβάνουμε. Να είστε καλά, να είστε γεροί, δυνατοί, δυνατές, να χαίρεστε τα παιδιά